Σαν σήμερα, παραμονή Χριστουγέννων του 1914. Η ανακοχή των φυλαράκων με το χακί. Ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος διένυε τον 5ο μήνα του. Στις αρχές του Δεκεμβρίου του 1914 διάφοροι κοινωνικοί φορείς ζητούσαν την ανακοχή των εχθροπραξιών τουλάχιστον για τις ημέρες των Χριστουγέννων. Ο Πάπας Βενέδικτος ο 15ος ζήτησε την κατάπαυση του πυρός για το βράδυ των Χριστουγέννων, καταλήγοντας το μήνυμά του με τη φράση «Ας συγγύσουν τα όπλα τουλάχιστον τη νύχτα που τραγούδησαν οι άγγελοι». Όμως η πολιτική και η στρατιωτική ηγεσία των εμπλεκομένων στον πόλεμο χωρών δεν ήταν διατεθειμένη για κάτι τέτοιο. Το βράδυ της 24ης Δεκεμβρίου στα χαρακόμματα του Πλούχστιρτ της Φλάνδρας έγινε το θαύμα. Γερμανοί στρατιώτες τόλισαν κλαριά ελάτων με ό,τι διακοσμητικό είχαν και τα τοποθέτησαν μέσα στα χαρακόμματά τους. Ακολούθως άρχισαν να τραγουδούν την Άγια Νύχτα και να ανασηκώνουν τα στολισμένα έλατά τους. Ο εχθρός, δηλαδή οι Βρετανοί και οι Γάλλοι στρατιώτες, άστησαν και νόμισαν ότι επρόκειτο για κάποιο νέο όπλο όταν αντίκρισαν τα αναμένα κεριά πάνω στα έλατα. Όταν οι Γερμανοί στρατιώτες τελείωσαν το τραγούδι τους, τότε δειλά η απάντηση ήρθε από τα βρετανικά χαρακόμματα. Ήχησε η σκοτσέζικη γκάιντα και οι στρατιώτες τραγούδησαν τα αγγλικά κάλαντα. Η απάντηση έγινε δεκτή από τους Γερμανούς, οι οποίοι εκτόξευσαν μία μπότα προς το αντίπαλο χαράκωμα. Η μπότα περιείχε λουκάνικα και τσιγάρα. Στον πάτο της ήταν φυλαγμένο ένα γράμμα, στο οποίο προτινόταν το από κοινού ψάλσιμο της Άγιας Νύχτας. Οι Βρετανοί ήταν σκεπτικοί, οπότε ένας Γερμανός στρατιώτης πήρε την απόφαση να ξεπροβάλει από το χαράκωμά του και ευχήθηκε στον εχθρό καλά Χριστούγεννα στην αγγλική γλώσσα. Οι διαταγές των επικεφαλής αξιωματικών και των τριών πλευρών ήταν σαφείς. Κανείς να μην κουνηθεί από τη θέση του. Όμως κανείς στρατιώτης δεν υπάκουσε. Όλοι ξεπήδησαν μέσα από τις κρυψώνες τους και άρχισαν να εύχονται όλοι σε όλους καλά Χριστούγεννα. Οι περισσότεροι δεν μιλούσαν τη γλώσσα των εχθρών τους, αλλά όλοι ένιωσαν το τι ευχόταν ο ένας τον άλλον. Σύμφωνα με τη μαρτυρία του Βρετανού στρατιώτη Μπέρτι Φέλσταν, ένας Γερμανός κατώτερος αξιωματικός ήταν εκείνος που έκανε τα πρώτα βήματα και προσέγγισε την νεκρή ζώνη. Εκεί κοντοστάθηκε λίγο, οπότε τον μιμήθηκε ένας Βρετανός και στο τέλος ένας Γάλλος αξιωματικός. Οι τρεις του συμφώνησαν την κατάπαυση του πυρός τουλάχιστον για την ημέρα των Χριστουγέννων. Λίγες στιγμές αργότερα όλοι οι στρατιώτες ξεχύθηκαν προς την νεκρή ζώνη τραγουδώντας τα κάλαντα. Οι Γάλλοι κερνούσαν σαμπάνιες, οι Βρετανοί μπύρες και οι Γερμανοί σοκολάτες και λουκάνικα. Το πρωί των Χριστουγέννων ένας στρατιωτικός ιερέας άρχισε να διαβάζει ψαλμούς του Δαβίδ και η κάθε πλευρά μάζεψε τους νεκρούς της που κοίτονταν άθαυτοι στη νεκρή ζώνη. Αφού η μέρα ζέστανε, μια μπάλα φτιαγμένη από πανιά πετάχτηκε από τη βρετανική πλευρά. Ακολούθησε ένας ποδοσφαιρικός αγώνας που όμοιος του δεν έχει υπάρξει ποτέ. Οι παίχτες δεν ήταν 22 αλλά 50. Το γήπεδο δεν ήταν ένα στάδιο με γρασίδι αλλά το πεδίο της μάχης. Το ζητούμενο δεν ήταν η νίκη αλλά η ειρήνη. Για την ιστορία οι Γερμανοί κέρδισαν τους Βρετανούς 3-2. Η ημέρα των Χριστουγέννων τελείωσε με τους στρατιώτες όλων των πλευρών να πίνουν και να τραγουδούν ανάμειχτα, γελούν και να εύχονται ο ένας τον άλλον ακόμα και με νοήματα, όσοι δεν μιλούσαν ξένες γλώσσες. Παρόμοιες ανακοχές πραγματοποιήθηκαν σε όλο το δυτικό μέτωπο, ενώ υπάρχουν αναφορές για αντίστοιχες ανταρσίες και στο ανατολικό μέτωπο. Μόνο στα χαρακόμματα της Φλάνδρας 1.000.000 στρατιώτες έκαναν τη δική τους άτυπη ανακοχή, τη δική τους ανταρσία. Η ανακοχή κράτησε και την επομένη των Χριστουγέννων. Οι στρατιώτες αντάλλαξαν τσιγάρα, εφημερίδες, ουίσκι, κουμπιά, μαρμελάδες και ό,τι άλλο θα μπορούσε να αποτελέσει δώρο. Όταν οι στρατηγοί ένθεν και ακήθεν έμαθαν τα καθέκιαστα, έγιναν έξαλλοι. Από τα απομακρυσμένα από το μέτωπο γραφεία τους έστειλαν διαταγή για άμεση συνέχιση του πολέμου. Την 27η Δεκεμβρίου όμως οι στρατιώτες που πέρασαν αγκαλιασμένοι τα Χριστούγεννα δεν μπορούσαν να ανοίξουν πυρ εναντίον του εχθρού. Πλέον ο εχθρός είχε αποκτήσει πρόσωπο και δεν ήταν ένας απρόσωπος δαίμονας. Ήταν ένας νεαρός άνδρας που μόλις πριν από λίγες στιγμές τραγουδούσε μαζί του και είχε δεχθεί τα δώρα του.
Έτσι συμφωνήθηκε ατύπως να τηρείται κατάπαυση του πυρός στις ώρες ανάπαυσης εργασίας γυμναστικής και περισυλλογής των νεκρών. Η ηγεσία όλων των πλευρών καταδίκασε το γεγονός. Εάν αυτό συνεχιζόταν, ο πόλεμος θα έλυγε με απόφαση των στρατιωτών και όχι των στρατηγών. Έτσι αποφασίστηκε η σταδιακή μετάθεση των στρατιωτών προς διαφορετικές μονάδες, ώστε αυτοί να μην είναι αναγκασμένοι να σκοτώσουν τους φίλους τους. Τα επόμενα Χριστούγεννα πολλές παρόμοιες ανακοχές έλαβαν χώρα στα διάφορα μέτωπα του πολέμου, αλλά λιγοστές γλίτωσαν τη λογοκρισία και δημοσιεύτηκαν στον τύπο της εποχής. Μία από αυτές πραγματοποιήθηκε στο Βίμι Ρίτς της Βόρειας Γαλλίας, όπου Γερμανοί και Καναδοί στρατιώτες γιόρτασαν μαζί τα Χριστούγεννα του 1916. Το 1999 ένας ξύλινος σταυρός στήθηκε στο σημείο της ανακοχής του 1914 φέροντας τη φράση «Η ανακοχή των φιλαράκων με το χακί, 85 χρόνια, για να θυμόμαστε».